Είμαστε στα βουνάρια Μεσσηνίας, σε έναν τόπο που η παραδοσιακή κεραμική έπαιξε πάρα πολύ μεγάλο και σημαντικό ρόλο στην τοπική κοινωνία. Είμαστε στο χώρο του Παναγιώτη του Κυριακάκη, στο κτήμα του, μέσα στον Ελαιώνα, όπου αρκετά χρόνια πριν έφτιαξε αυτό το καμίνι, όπου 3 μέρες εδώ βρέθηκαν άνθρωποι από διαφορετικές μεριές της Ελλάδας, φέρανε τα κεραμικά, τα πιθάρια που έφτιαξαν ειδικά για αυτό το τριήμερο. Είχα την ιδέα να στήσω ένα καμίνι με παραδοσιακό τρόπο, όπως συνηθιζόταν παλιά στην περιοχή, γιατί έβλεπα ότι η τέχνη έσβηνε σιγά σιγά. Το καμίνι το φτιάξαμε πριν 16 χρόνια. Άρχισα με τον κύριο Παναγιώτη. Δεν είχα ιδέα τι θα φτιάξουμε, δεν είχα ιδέα από καμίνι. Νιώθω πολύ καλά. Νιώθω ότι είναι κάτι που το έχω φτιάξει εγώ και μαζεύτηκε τόσο κόσμο σήμερα από όλη την Ελλάδα. Το μεγαλύτερο προτέρημα της ανθρωπότητας σε σχέση με όλα τα άλλα ζωντανά όντα είναι κάτι που στα αγγλικά λέμε the accumulation and dissemination of knowledge. Το να μπορέσουμε να μαζέψουμε τη γνώση και να τη μεταφέρουμε στους υπόλοιπους. Τώρα ειδικά ο πυλός, ο οποίος είναι αρκετά μπελαλίδικος, αν δεν είχαμε τη γνώση από όλους τους προηγούμενους πριν από μας και αυτό το αρχείο με το πώς τα οξύδια, τα υλικά, οι πρώτες ύλες, οι φρύτες, οι άστροι, όλα αυτά μπορούν να συνδυαστούν για να μας βγάλουν τα αποτελέσματα που θέλαμε, θα ήμασταν ακόμα στο μηδέν, θα ήμασταν χαμένοι στα σκοτάδια. Αυτή τη στιγμή έχουν μπει τα περισσότερα αντικείμενα μέσα στο καμίνι. Βλέπετε όλη την ομάδα που βρέχει και λασπώνει το εξωτερικό φλοιό του καμινιού. Στην τέχνη του πυλού με τράβηξε η προσπάθεια του σύγχρονου ανθρώπου να ξαναγυρίσει σε παλιά μέσα παραγωγής και σε τρόπους κάπως μακριά από την αστική κουλτούρα. Το καμίνι, αυτό το οποίο χρησιμοποιήσαμε τώρα, είναι ένα ακριβές πανομοιότυπο καμίνι σαν αυτό που χρησιμοποιούσαν στην περιοχή για να ψήνουν και τα μικρά αντικείμενα αλλά και τις τζάρες, δηλαδή τα μεγάλα αυτά πιθάρια. Και είναι ένα χαρακτηριστικό καμίνι στο οποίο έχει 2 ορόφους, κάτω έμπαινε η φωτιά και πάνω μπαίναν τα κεραμικά. Φανταστείτε την περιοχή αυτή με 30 περίπου καμίνια σε κάθε χωριό. Και κάθε καλοκαίρι εδώ τα καμίνια αυτά ψήνουν 2 φορές τουλάχιστον την εβδομάδα. Μαγική στιγμή είναι όταν πιάνεις το πρώτο ball of clay και ξεκινάς για εμένα σε οτιδήποτε. Και για το πιθάρι συγκεκριμένα, όταν τελειώνει και έχεις αποφασίσει ότι το συμπαθείς, αν όχι το αγαπάς. Αυτό είναι μαγικό για εμένα. Ένα μαγικό σημείο του πιθαριού είναι τόσο ιδιαίτερο όσο είναι και οι μνήμες που θα βάλω μέσα. Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη που έβγαλα τα παπούτσια μου και πάτησα μέσα στις λάσπες. Είμαι πενταβρώμικη και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Σε λίγο θα βάλουμε τη φωτιά, θα καίει για 12 ώρες. Είναι μαγική η στιγμή που ανάβεις το καμίνι και που ξέρεις ότι πρέπει να πάει με έναν αργό ρυθμό για να μην γίνουν ζημιές. Η φωτιά είναι απρόσμενη.
Ποτέ δεν μπορείς να ξέρεις τι θα σου βγάλει το αντικείμενο μέσα από το καμίνι. Οι κεραμίστες είμαστε όλοι λίγο πολύ πυρομανείς. Πιστεύω ότι όλοι οι κεραμίστες είναι πυρομανείς. Γοητεύονται από τη φλόγα. Πάντα ό,τι έχει να κάνει με το χώμα και τη φωτιά, πάντα σου ανοίγει νέους ορίζοντες. Υπάρχει μια γοητεία, μια μαγεία, υπάρχει μια σχέση που ποτέ δεν ξέρεις που θα οδηγήσει αυτό το πράγμα. Τα κεραμικά είναι κάτι που φτιάχνεται από τόσα πολλά χρόνια, τόσους αιώνες, που σίγουρα είναι μια συνέχεια που ανακαλύψουμε και ξανά και πράγματα και από παλιά, και δηλαδή πάει πίσω μπροστά, πίσω μπροστά, πίσω μπροστά, και είναι συνέχεια σε κίνηση αυτό το πράγμα, η κεραμική, και αυτό μου αρέσει. Αυτό που αγαπάω στον πυλό είναι το πόσο εύπλαστο υλικό είναι, σαν τα συναισθήματα. Στο πιθάρι μάλλον αγαπάω, μπορώ να πω, το σώμα. Το συνδυάζω και το φαντάζομαι σαν ένα σώμα ανθρώπινο. Όταν τώρα που θα βλέπετε το Μιχάλη, είναι σαν να βλέπετε ένα βουρτουόζο του πιάνου. Δηλαδή κάθε κίνηση είναι ζυγισμένη, είναι μετρημένη, έχει ονομασία, έχει σειρά, τίποτα δεν είναι τυχαίο. Και όλα αυτά έχουν προέλθει μέσω της παράδοσης. Το πιο δύσκολο κομμάτι στα πιθάρια είναι το να του δώσεις τη μορφή που θέλεις, το τελείωμα, δηλαδή να φτάσεις σε αυτό που έχεις στο μυαλό σου. Είμαι μια μικρή συνέχεια της ιστορίας που έχουν αφήσει όλοι οι προγονείς μας πίσω πάνω σε αυτή την τέχνη της αδικιοπλαστικής, και είμαι ένα ελάχιστο δείγμα που θα ήθελα κάποιος να με πάρει και να με συνεχίσει από τους επόμενους. Τροφός, αυτή θα ήταν η πρώτη μου λέξη. Οπότε γι' αυτό και έκανα και το δικό μου πιθάρι που έβαλα και τα στήθη, γιατί όλα τα συνδύασα ότι είναι τροφός, μας τροφοδοτεί. Μου αρέσει πάρα πολύ πως σε διάφορα μέρη της Ελλάδος βλέπεις πολύ διαφορετικά πιθάρια και στον τρόπο συσκευασίας, ψησίματος βέβαια. Είναι ένα πάρα πολύ ελληνικό κεραμικό, παραδοσιακό κεραμικό. Η περιοχή έχει χώματα σβεστούχα, ανοιχτόχρωμα, έτσι ώστε και το αποτέλεσμα των αντικειμένων είναι πιο όχρα, πιο ανοιχτόχρωμο σε σχέση με άλλες περιοχές που έχουν πιο κόκκινα χώματα. Είναι ένας τόπος ο οποίος είναι μαγικός, είτε έχει να κάνει με την ύλη, είτε έχει να κάνει με άλλα πράγματα πιο συναισθηματικά.
Κορώνη είναι μια χώρα απειλού. Είναι ένας τόπος που δεν υπάρχουν πέτρες. Και όπως μια χώρα απειλού ήταν και μια χώρα κεραμικής. Αν το πιθάρι μου είχε φωνή θα έλεγε πάμε για το επόμενο. Να με προσέχετε, να μην με σπάσετε στο ψήσιμο, να με φροντίσετε να τελειώσω καλά, να τελειώσω και να είμαι χρήσιμο. Θα μου έλεγε μη με θεωρείς δεδομένο αν δεν βγω από το καμίνι και προσευχήσου στο Θεό του καμενιού για μένα. Ευχαριστώ που ασχολήθηκες μαζί μου. Θα μου έλεγε αγκάλιασέ με, το πιθάρι μου. Δηλαδή, ρε παιδί μου, πραγματικά εγώ αισθάνομαι ότι είμαστε ένα κανάλι που περνάει το υλικό από εμάς, το χώμα και ξαναεπιστρέφει. Δεν κάνουμε τίποτα άλλο δηλαδή από το να είμαστε το ενδιάμεσο εμείς. Έχω τις ερωτήσεις, Πασγίκο. Ναι, αλλά δεν έχω απαντήσεις για καμία ερώτηση. Αυτή η μέρα είναι πάρα πολύ ωραία, έχει φοβερό κόσμο, η συνεργασία μας είναι άψογη. Επειδή ζούμε σε μια εποχή που η δημιουργικότητα δεν είναι αρετή, δεν είναι το ζητούμενο στην κοινωνία, το να ανθίζει η δημιουργικότητα, να γεννιέται σε έναν άνθρωπο και να ανθίζει, είναι πολύ σημαντικό. Και μου αρέσει που γίνομαι, που λίγο το βοηθάω αυτό. Αυτό που είναι ενδιαφέρον είναι η παρέα, η συνέβρεση, η ανταλλαγή απόψεων, το γέλιο, το πείραγμα, κάτι το οποίο υπάρχει και αυτές τις μέρες που είμαστε εδώ πέρα. Εδώ με συγκινούν πάρα πολλά πράγματα. Καταρχήν αναμνήσεις, γιατί έχω ξαναβρεθεί στο χώρο 3 φορές. Ίσως ένα έργο δεν είναι ποτέ ολοκληρωμένο και είναι δύσκολο πολύ. Αυτή είναι η απόφαση, να πούμε ότι εκεί σταματάω.